χάριν για την Παναγία και τη φωνάζει ο άλλος, πάρε 3 καρβέλια μητέρα. Τι είναι τα 3 καρβέλια? Να πάρεις για την Τριάδα, την Αγία Τριάδα να σε συντηρήσει, 3 καρβέλια. Και πήγε, η ώρα τι ώρα έχει πάει, εγώ καθυστερώ λίγο, δεν ξέρω. Τι ώρα, πόση ώρα έχει περάσει, Γιάννη που είσαι, πέστε μου τι ώρα, έχει περάσει 1 ώρα. 8 είναι, ωραία. Λίγο ακόμα και λοιπόν προχωράει η Αγία και πάει στο πάει στην εκκλησία. Μπαίνει μέσα, στις 12 τη νύχτα είχαν λειτουργία. Και αφού λειτουργήσανε, κάνει το σταυρό της και πάει και κοινωνάει, μετέλαβε των αχράντων μυστηρίων. Ευτυχώς που δεν ζούσαμε εμείς εκείνη την εποχή. Και ευτυχώς που δεν συνάντησε στον δρόμο παπά, καλόγερο, δεσπότη, πατριάρχη και δεν ξέρω. Θα της λέγανε, πού πας μωρή η χαμένη, πού πας η χαμένη, πού πας βρωμιάρα που τα έχεις κάνει όλα, πού πας να κοινωνήσεις, έχεις και μούρι να κοινωνήσεις, πού εξομολογήθηκες, ποιος σου διάβασε τη συγχωρητική ευχή, πού έκανες κανόνα, πού τον έκανες τον κανόνα, γιατί κοινώνησες. Βλέπετε, δεν είναι όλα όπως πρέπει. Υπάρχουν στο Θεό, ο Θεός σπάει τα καλούπια. Τα θέλει, τα θέλει. Αλλά εδώ το πρόβατό του το είχε φάει ο διάβολος 29 χρόνια. Δεν ήταν ώρα για περαιτέρω. Εξάλλου τα είπε στην Παναγία. Και εξάλλου η Παναγία της είπε, εγώ είμαι η εγγυήτριά σου. Και εξάλλου έλαβε τη συγχωρητική ευχή από τον Χριστό. Αφού δεν μπορούσε να μπει μέσα και μόλις ομολόγησε την άφησε να μπει. Άρα είχε φανερές πράξεις της συγχωρήσεώς της. Μπορείτε να το κρίνετε? Όχι. Της. Μπορείτε να το κρίνετε? Όχι. Είμαστε πολύ σκληροί άνθρωποι. Γι' αυτό χάσαμε τα παιδιά, γι' αυτό χάσαμε τους ομοφυλόφιλους, γι' αυτό χάσαμε πολλούς ανθρώπους, τους αθέους. Δεν πειράζει που να είναι άθεος.